Και πως είστε, η απάτη του Αγίου Φωτός είναι το σημερινό το βίντεο που θα αναλύσουμε. Ένα βίντεο που αξίζει φυσικά όπως πάντα να το δείτε από την αρχή μέχρι το τέλος. Σε ποιον οφείλουμε αλήθεια αυτό το μεγάλο ψέμα και καλά του Παναγιού Τάφου? Εννοείται στην αυτοκράτηρα Ελένη. Αυτή ήταν που τα βρήκε όλα, και κομμάτια του Σταυρού και τον τάφο και τα πάντα. Όμως εγώ θα σας αποδείξω σε επόμενα βίντεο, και κάντε εγγραφή για να περιμένετε εκείνο το βίντεο όταν θα ανέβει, ότι ο τάφος του Ιησού δεν βρισκόταν στα Ιεροσόλυμα. Επαναλαμβάνω, θα σας αποδείξω σε επόμενα επεισόδια ότι ο τάφος του Ιησού δεν βρισκόταν στα Ιεροσόλυμα. Οπότε όλο αυτό είναι μία καλωστημένη απάτη. Σας καλησπερίζω, κάντε like στην εκπομπή τη σημερινή, εγγραφή στο κανάλι όσοι είστε πρώτη φορά σε αυτό εδώ το κανάλι. Επίσης να σας πω να κοινοποιήσετε στο Viber, στο Facebook, μέσω Gmail αυτή την εκπομπή σε όσο το δυνατόν πιο πολλά άτομα, για να γίνει άμεσα η επανελλήνιση και να φύγουμε από το παλιό και να έρθει το καινούριο επιτέλους, γιατί κάποιοι μιλάνε και για νέα τάξη πραγμάτων και για παλιά τάξη πραγμάτων. Ποια είναι η παλιά τάξη πραγμάτων? Η ρωμαϊκή τάξη πραγμάτων. Η νέα τάξη πραγμάτων όμως ποια θα είναι? Σίγουρα όχι αυτή που ευαγγελίζονται οι δυτικοί, αλλά μια δική μας ελληνική νέα τάξη πραγμάτων. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με ένα ηχητικό ντοκουμέντο αυτού εδώ του ανθρώπου που θα σας δείξω τώρα, ο οποίος ούτε λίγο ούτε πολύ ήταν ο πρώην ηγούμενος και σκευοφύλακας του Παναγίου Τάφου 1985-1988, αρχιεπίσκοπος Νικηφόρος, και αποκαλύπτει ο ίδιος τον τρόπο με τον οποίο άναβε, καλά ακούσατε, άναβε το Άγιο Φως. Ας τον απολαύσουμε τον Κύριο. Λοιπόν, πάμε. Πώς ανάβει το καντήλι? Να το πούμε για άλλη μια φορά, να το πούμε στην κάμερα. Λοιπόν, ποια ήταν η εμπειρία σας? Εσείς ήσασταν σκευοφύλακας το 85, το 86, το 87 και το 88. Βγάλατε 4 φορές. Ακριβώς. Το Έβαλα την ακίνητη καντήλα αυτή που λέμε. Ναι, 4 φορές. Το έβαλα στον Πανάγιο Τάφο και το άναψα εγώ. Το ανάψατε εσείς? Το άναψα εγώ με σπίρτα, άναψα το καντήλι. Λέτε ότι ανάψατε το καντήλι μέσα στον Παναγιο Τάφο. Το πήγατε. Το πήγα και το άναψα. Και το ανάψατε με σπίρτα. Με σπίρτα. Και είναι 4 φορές. 4 φορές. Την ίδια ακριβώς δηλαδή διαδικασία, διαδικασία. Και τις 4 γιατί αυτά δεν αλλάζουν, ναι. χρονιές. Ακριβώς. Ο Ελευθεροπόλης Χριστόδουλος. Και μου λέει, Νικηφόρο, μου λέει, έχεις σπίρτα? Μου λέει, έτσι αυτός μου το. Δεν ξέρω αν ακούστηκε. Να το ξαναβάλω από την αρχή, δεν ακούστηκε καλά. Δεν ξέρω τι λένε. Για μισό λίγο, να δω λίγο τι λένε τα παιδιά. Ακούγεται σε εσάς? Ακούγεται ο ήχος τον οποίο ήθελα τώρα να σας μεταφέρω? Ακούγεται? Λοιπόν, θα το ξαναβάλω από την αρχή για να το ακούσετε όλοι, γιατί δεν ξέρω αν περνούσε καλά ο ήχος, έτσι. Γιατί είχα ένα θέμα με τον ήχο. Για πάμε λίγο. Πάλι. Να θυμηθούμε και να πούμε πώς ανάβει το καντήλι. Να το πούμε για άλλη μια φορά, να το πούμε στην κάμερα. Λοιπόν, ποια ήταν η εμπειρία σας? Εσείς ήσασταν σκευοφύλακας το 85, το 86, το 87 και το 88. Βγάλατε 4 φορές. Ακριβώς. Το βάλατε. Έβαλα την ακίνητη καντήλα αυτή που λέμε. Ναι, 4 φορές. Το έβαλα στον Πανάγιο Τάφο και το άναψα εγώ. Το ανάψατε εσείς? Εγώ με σπίρτα άναψα το καντήλι. Λέτε ότι ανάψατε το καντήλι μέσα στον Παναγιο Τάφο. Το πήγατε. Το πήγα και το άναψα. Και το ανάψατε με σπίρτα. Με σπίρτα. Και είναι 4 φορές. 4 φορές. Την ίδια ακριβώς δηλαδή διαδικασία, και τις 4 αυτά δεν αλλάζουν, ναι. χρονιές. Ακριβώς. Ο Ελευθεροπόλης Χριστόδουλος. Και μου λέει, Νικηφόρο, μου λέει, έχεις σπίρτα? Μου λέει, έτσι αυτός μου το. Έχεις σπίρτα? Μου λέει, για να ανάψεις το καντήλι? Γιατί εγώ θα το ανάψω, λέω, το καντήλι. Ναι, μου λέει, δεν έχεις σπίρτα? Δεν έχω σπίρτα. Και μου έδωσε εκείνο σπίρτα. Λοιπόν, και τα πήρα και εγώ, φυσικά άναψα το καντήλι και το άφησα πάνω στο. Και βέβαια την επόμενη χρονιά και την επόμενη και την τελευταία είχατε τη γνώση και είχατε σπίρτα πάνω σας. Ακριβώς, ακριβώς. Έτσι. Και μάλιστα όπως έγραψε σε έναν προσκυνητή, το γράφω, αυτά μόνο τσαρλατάνοι τα κάνουν και οι μάγοι, οι οποίοι σου λένε έλα σου κόψει εισιτήριο, σε αυτό θα κάνω μια εκπομπή, μια παρουσίαση και θα κάνω ένα σωρό μαγικά.
δεν θα έλεγα πώς ανάβει το ακίνητο καντήλι, γιατί δεν ήταν δικιά μου διδασκή, ο Πατριάρχης ο οποίος είναι υπεύθυνος, έτσι. Αλλά όταν διάβασα πέρυσι στην ιστοσελίδα που έγραψε ο Πατριάρχης και είπε ότι είναι θαύμα και το ανάβει με παπάκι πάνω στον Αγιο Τάφο, αυτό δεν μπορούσα να το ανεχτώ, γιατί αυτό είναι απάτη, καθαρή απάτη. Ακριβώς. Το οποίο το θεωρείτε, το χαρακτηρίζετε με βαριά λέξη. Εννοείται την απάτη. Ναι. Τι άλλο να το πω, ότι είναι λάθος το και αυτό. Κατά λάθος το είπε. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας, όλοι οι χριστιανοί γενικά δηλαδή, ότι η πίστη μας δεν μπορεί να στηρίζεται σε τέτοια ψέματα και σε απάτες. Λοιπόν, αυτή ήταν η δήλωση την οποία έκανε ο άνθρωπος και να σας πω μονάχα ότι το Πατριαρχείο αντέδρασε πάρα πολύ σφοδρά. Θα το δούμε σε λιγάκι αυτό. Το Πατριαρχείο αντέδρασε πάρα πολύ σφοδρά σε αυτό το βιντεάκι το οποίο παρακολουθήσατε και μάλιστα έχει στείλει μέχρι και στην Google και στο Facebook αιτήσεις για να κατέβει αυτό το βίντεο, γιατί προφανώς διακυβεύονται πάρα πολλά οικονομικά συμφέροντα. Εντάξει, εγώ το καταλαβαίνω, αλλά θα δείτε σε λίγο πως πίεσαν αυτόν τον άνθρωπο που πήρε τη συνέντευξη, πως πίεσαν αυτόν τον άνθρωπο να αποσύρει αυτό το βίντεο ως δήθεν ψεύτικο και ότι έχει πέσει πάρα πολύ μοντάζ. Λοιπόν, εγώ θα σας πω δύο πράγματα. Θυμάμαι πριν από 20 χρόνια έβλεπα την εκπομπή του Σπύρου, νομίζω Καρατζαφέρη, όπου είχε καλεσμένο τον κύριο Καλόπουλο. Ο Καλόπουλος έλεγε ήδη από τότε ότι οι Εβραίοι και δι ο Μωυσής αλλά και κάποιοι άλλοι λαοί διέθεταν τρόπους πρώτον να δημιουργούν αυτανάφλεξη κεριών. Υπάρχουν όλα αυτά, παιδιά, σε παλαιότερα βίντεο. Αυτανάφλεξη κεριών εκ του μηδενός στην ουσία με διάφορες χημικές ουσίες. Ένα, το κρατούμενο. Και δεύτερον, είχαν μέχρι και τρόπους και οι αρχαίοι Έλληνες και οι Αιγύπτιοι και οι Εβραίοι να διατηρούν ένα φως σχεδόν αενάως αναμένο. Αυτό ήταν ένας αρχαίος πανάρχαιος τρόπος, ο οποίος νομίζω πλέον στην εποχή μας, αν όχι χάθηκε, πάρα πολύ λίγοι λαοί τον διαθέτουν ακόμα και υπάρχουν πάρα πολλές μαρτυρίες. Έπεται βίντεο γι' αυτό, κάντε εγγραφή να το περιμένετε. Έπεται βίντεο για αυτό το αέναο πυρ, το οποίο υπήρχε σε πάρα πολλούς αρχαίους ναούς, μεταξύ των οποίων φυσικά και στην αρχαία Ελλάδα, γεγονός το οποίο μας αποκρύπτουν κάποιοι. Τώρα, όπως σας είπα και στην αρχή, εφόσον ο Άγιος Τάφος, όπως τον λένε, του Ιησού, δεν βρίσκεται στα Ιεροσόλυμα αλλά βρισκόταν αλλού, και όπως σας είπα θα σας το αποδείξω στο μέλλον, τι συμβαίνει εδώ πέρα. Μία απάτη. Η Ελένη λοιπόν, όταν ήθελε να αναγνωριστεί πλέον η χριστιανοσύνη παγκοσμίως εκείνη την εποχή ως το πιο ορθό δόγμα, σκαρφίστηκε τα πάντα και δημιούργησε σχεδόν εκ του μηδενός αυτό το θαύμα. Και όχι μόνο αυτό, και πολλά χρόνια φυσικά αργότερα διάφοροι άλλοι. Τώρα η ερώτησή μου είναι πάρα πολύ απλή. Μέχρι το 1970 φεύγα, δεν ξέρω πότε ξεκίνησε να έρχεται αυτό με αεροπλάνο στην Ελλάδα, το Άγιο Φως. Πάρα πολύ εύλογο ερώτημα. Πώς ερχότανε πριν στην Ελλάδα αυτό το Άγιο Φως? Το ρώτησα σήμερα φυσικά και στη δημοσκόπηση, αλλά φυσικά με ξέρετε, έτσι. Το ρώτησα με χιούμορ. Πώς ερχόταν λοιπόν πριν την εφεύρεση του αεροπλάνου στην Ελλάδα το Άγιο Φως? Το έφεραν οι άγγελοι, το έφερνε κάποιος Άγιος, το έφερναν με πλοίο ή το έφεραν με τα πόδια? Λοιπόν, δεν το έφερναν καν. Αυτή είναι νομίζω η πιο σωστή απάντηση. Ούτε με πλοίο το έφερναν, όπως απάντησε μέχρι στιγμής το 55%, ούτε με τα πόδια όπως απάντησε το 22%, ούτε οι άγγελοι όπως απάντησε το 18% και ούτε κάποιος Άγιος όπως απάντησε το 5%. Όλες οι απαντήσεις είναι λανθασμένες, εννοείται. Χάριν έτσι γέλιου εννοείται την έβαλα αυτή την ερώτηση για να καταλάβετε ότι δεν ερχόταν καν. Το Άγιο Φως δεν ερχόταν καν στην Ελλάδα. Πήγαιναν μόνο εκεί οι προσκυνητές, οι γνωστοί μας χατζίδες. Και μιλώντας για χατζίδες, που η μισή Ελλάδα, καλός ή κακός, αυτό δεν με ενοχλεί εμένα καθόλου προσωπικά, έχει στο επίθετο κολλημένο το χατζί,
γεγονός που δεν είναι καθόλου έτσι να απορείς, μιας και το έπαιρνες, ας πούμε, αν διαδοχικά είχαν πάει 3 γενιές της ίδιας οικογένειας να προσκυνήσουν στα Ιεροσόλυμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε, μιας και μιλάμε για χατζίδες, τι έλεγε ο Αδαμάντιος Κοραής για το Άγιο Φως. 1826, πριν από σχεδόν 200 χρόνια, ο Αδαμάντιος Κοραής ήταν πάρα πολύ μπροστά από την εποχή του, παιδιά. Πάρα πολύ μπροστά. Και θα ήθελα την κοινοποίηση να την κάνετε σήμερα μόνο και μόνο χάρη των όσων λέει ο Αδαμάντιος Κοραής. Εμένα προσωπικά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση και δείχνει πόσο πανέξυπνος ήταν για εκείνη την εποχή. Πάμε να δούμε τι λέει. Μηχανουργήματα λαοπλάνων ιερέων, τα εξ ουρανού ψευδοκατέβατα φώτα. Θαύμα εσχροκέρδειας, μηχανουργήματα λαοπλάνων ιερέων και ψευδοκατέβατα είναι τα φώτα της Ιερουσαλήμ. Συνεχίζει. Μοναχοί θρασίτατοι γόητες επινόησαν το θαύμα του Αγίου Φωτός για να ενισχύσουν τον ηλίθιο ζήλο των προσκυνητών. Όνειδος και έσχος στρατηγούμενων από θρασίτατους θαυματοπλάστες, αξιοθρήνητοι οι κατέτος τρέχοντες μωροί και πλανημένοι προσκυνητές του θαύματος. Επίσης, τέτοιων θαυμάτων έχουν ανάγκη οι ψευδοθρησκείες. Βλέπετε ότι την εποχή του Κοραή ονομαζόταν θαύμα. Ωραία. Κρατήστε το αυτό, ότι το λέγαν θαύμα, γιατί θα δείτε σε λίγο τι έχει αλλάξει πλέον στο Πατριαρχείο. Έχει αλλάξει κάτι που σχετίζεται με αυτές ακριβώς τις δηλώσεις που έχει κάνει ο τεράστιος Αδαμάντιος Κοραής. Και θα πω και συγχαρητήρια στον δημοσιογράφο Δημήτρη Αλικάκο για την απίστευτη έρευνα και για το βιβλίο που έχει γράψει. Αν και κυμαίνεται σε άλλο ύφος από το δικό μου, συγχαρητήρια στον άνθρωπο. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Τέτοιων θαυμάτων έχουν ανάγκη οι ψευδοθρησκείες. Για ποιο λόγο? Γιατί σου λέει ο Θεός δεν έχει ανάγκη να φανερωθεί με τέτοια τεχνάσματα. Λοιπόν, ασυγχώρητον με παντοειδείς δόλους να υπερασπίζεται η θρησκεία πλαστά θαύματα και πάσης λογής ανομήματα. Συνεχίζει. Στρατεύματα μεθυσμένων προσκυνητών που δεν εσχύνονται να ονομάζονται χατζίδες. Να θυμηθούμε τώρα εδώ πέρα ότι προχθές έκανα ένα βιντεάκι για το Χαλελούια, Χαλελουγιάχ, δόξα στον Γιαχβέ, εξύμνηση του ονόματος του Γιαχβέ και όλα αυτά. Και το χατζής, να ξέρετε, προέρχεται από το χαγ που σημαίνει χορεύω, παύλα, περιστρέφομαι γύρω από έναν ιερό χώρο. Χαγ, χατζ, εντάξει, κάτι που το έκαναν οι Εβραίοι. Κάτι που το έκαναν οι Εβραίοι. Και πέρασε αυτό σήμερα και στους μουσουλμάνους, όπου οι χατζίδες πηγαίνουν στην Μέκα και όπου φυσικά και οι δικοί μας οι χατζίδες παίρνουν στο επώνυμό τους πάντα στην αρχή Χατζη Νικολάου, Χατζη Γεωργίου και το καθεξής, αυτήν την ονομασία. Ωραία, χατζ. Άρα έχουμε την πλήρη σχεδόν, δυστυχώς σε εισαγωγικά, ευρεοποίηση, αν και αυτό εμένα προσωπικά δεν μου λέει κάτι, γιατί άλλο το ποιόν του χαρακτήρα και άλλο φυσικά το επώνυμο του καθενός. Πάμε παρακάτω. Ελευθερώστε την Ανατολική Εκκλησία από το όνειδος του εσχρού θαυματουργήματος. Το Άγιον Φως είναι πλάσμα ασεβές και ανέσχυντων, πλάσμα Λατίνων μοναχών και φραγκοπατερικών γέννημα. Απίστευτη δήλωση για εκείνη την εποχή, φοβερός. Μην πιστεύετε λοιπόν όσα λέγουν περί του Αγίου Φωτός. Ανέσχυντη θαυματοποιία και πλάσμα του Μεσαίωνα κατασκευασμένο από σκοταδιστές καπουτσίνους. Όλα αυτά φυσικά τα έχει ανεβάσει ο Μιχάλης Καλόπουλος, αυτός ο τεράστιος ερευνητής. Έχει πάρει οτιδήποτε είχε πει ο Κοραής και έχει δημιουργήσει στην ουσία έναν πολύ μεγάλο κατάλογο των όσων είχε πει. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, όλο αυτό έχει στηθεί πάρα πολύ ωραία για έναν και μόνον λόγο. Και δεν είναι άλλο από αυτό. Σε λίγο θα σας διαβάσω έναν διάλογο, παύλα αντίλογο, ανάμεσα στον Δημήτρη Αλικάκο και το Πατριαρχείο. Και εκεί θα καταλάβετε ότι όντως παίζονται πάρα πολλά πράγματα. Πάμε να δούμε τι λέει ο δημοσιογράφος. Πρόσφατα παρατήρησα ότι αλλάξατε το κείμενο περί της τελετής του Αγίου Φωτός στην ιστοσελίδα του Πατριαρχείου και στη θέση του μπήκε ένα άλλο που δεν κάνει πουθενά λόγο για θαύμα. Χειρίζονται και ιστοσελίδες οι πολέμοι
της τεχνολογίας. Σας το έχω πει άπειρες φορές και μόνο γι' αυτό θα έπρεπε όλοι εσείς που με βλέπετε τώρα να γίνετε τώρα άπιστοι. Τώρα, όχι χθες, τώρα. Λοιπόν, τώρα, αυτοί που κυνήγησαν όλες τις τεχνολογίες τώρα τις χρησιμοποιούν παντού. TikTok, Facebook, YouTube, παντού. Τεχνολογία που δεν την ήθελαν καν, την κατακυνήγησαν και τώρα τη χρησιμοποιούν γιατί τους βοηθάει φυσικά να διαδίδουν όλα αυτά τα ψεύδη. Εντάξει, βλέπετε μπροστά στο χρήμα δεν σε νοιάζει τίποτα. Αρνείσαι ακόμα και ότι έκαιγες βιβλία, αρνείσαι ακόμα και ότι κυνηγούσες οποιαδήποτε τεχνολογική, παύλα μαθηματική πρόοδο. Εντάξει, οποιαδήποτε. Άρα εσείς που βλέπετε τώρα αυτή την εκπομπή δεν απορείτε για ποιο λόγο ξαφνικά ξεκίνησαν να ασπάζονται την τεχνολογία? Λοιπόν, σας έλεγα ότι το Πατριαρχείο έχει αλλάξει την τοποθέτησή του πάνω σε αυτό το θέμα, με το θαύμα του Παναγίου Τάφου και του Αγίου Φωτός. Το ξέρατε? Όχι. Είμαι σίγουρος πως οι περισσότεροι δεν το γνωρίζατε, όπως δεν το γνώριζα ούτε κι εγώ. Το μάθα και εγώ σήμερα. Υπήρχε λοιπόν παλαιότερα τοποθέτηση περί θαύματος και ως εκ του θαύματος, ωραίο λοιπόν, ως εκ θαύματος αυτό το κείμενο έχει βγει και δεν υπάρχει, και απαντάει ο Πατριάρχης και λέει ναι, αυτό το κείμενο δεν έπρεπε να είναι εκεί και δεν γνωρίζω πώς μπήκε. Το ακούσατε τι είπε? Το ακούσατε τι είπε? Γνωρίζω, λέει, ότι αυτό το κείμενο περί θαύματος και όλα αυτά υπήρχε και λέει δεν ξέρει πως υπήρχε. Σοβαρά? Ποιος το βάλε? Ποιος το βάλε? Δεν το βάλε το Πατριαρχείο? Τι να λέμε τώρα? Βλέπετε λοιπόν ότι σας κοροϊδεύουν μέσα στα μούτρα σας και επειδή εσείς έχετε μάθει στην κοροϊδία το αποδέχεστε. Μερικοί έχουν γίνει μέχρι και σε βαθμό μαζοχισμού υποτελείς και υποτακτικοί. Πού πάει η ιστορία? Ξέρετε εσείς πού πάει η ιστορία? Αυτές οι δύο λέξεις ξέρουμε όλοι σε τι παραπέμπουν. Σωστά? Μπράβο. Εκμεταλλεύονται λοιπόν κάτι που έχετε μέσα σας κάποιοι, μέσα σας, βαθιά ριζωμένο, και σας κάνουν ό,τι θέλουν. Σας κάνουν ό,τι θέλουν. Και θα συμβαίνει για πολύ καιρό αυτό ακόμα, όσο αφήνετε κάτι τέτοιους ανθρώπους να κατευθύνουν τη ζωή σας αντί να κατευθύνει η συνείδησή σας, τον εαυτό σας. Απαντάει λοιπόν, το απαντάει λοιπόν ο δημοσιογράφος και του λέει ναι, αλλά το νέο κείμενο το οποίο έχετε βάλει πλέον δεν μιλάει πλέον για θαύμα όπως μιλούσε το παλιό το κείμενο. Και απαντάει ο Πατριάρχης και λέει μα το Πατριαρχείο δεν μιλάει για θαύμα. Η λέξη προέρχεται από το θαυμάζω. Τι σχέση μπορεί να έχει με μια ιερή τελετή? Βλέπετε ότι ακόμα και σήμερα, όχι απλά μόνο από την εποχή του Κέλσου, ακόμα και σήμερα αυτοί οι άνθρωποι συνεχίζουν και αναπροσαρμόζουν τη θρησκεία. Και τα ντογάνια δεν το έχουν πάρει χαμπάρι, αυτοί που τρέχουν εκεί και ακουμπάνε. Δεν το έχουν πάρει χαμπάρι ότι τους κοροϊδεύουν μέσα στα μούτρα τους. Έτσι. Γιατί συμβαίνει αυτό, αλήθεια? Έχετε σκεφτεί ποτέ? Γιατί μέχρι σήμερα ακόμα η Εκκλησία αναπροσαρμόζει και ανασκευάζει συνεχώς αυτά που έχει πει? Γιατί τα ανασκευάζει συνεχώς?
Δεν σας κάνει απορία, δηλαδή δεν έχετε λογική να σκεφτείτε? Ο Αριστοτέλης θα μας έφτιανε στα μούτρα αν μας έβλεπε, όχι απλά ο Ιησούς, εγώ το ξέρω, εγώ το λέω, και ο Ιησούς να μας έβλεπε σήμερα θα λέγεται τι έχετε κάνει, καρναβάλι με έχετε καταντήσει. Και είναι αλήθεια, και είναι αλήθεια ότι κάποιοι τον έχουν καταντήσει καρναβάλι. Και είμαι σίγουρος ότι όπως είχε μπει και τα είχε σπάσει όλα μέσα στο ναό, έτσι θα έκανε και σήμερα. Γιατί μιλάμε μόνο για την εμπορικότητα. Μόνο. Δεν μιλάμε πλέον έστω για τα 5-10 καλά πράγματα που προσπαθεί να διδάξει ο χριστιανισμός. Έτσι. Πιστέψτε με, είμαι πάρα πολύ δίκαιος. Και τα λέω to the point όλα. Είμαι πάρα πολύ δίκαιος. Υπάρχουν καλά στοιχεία στο χριστιανισμό. Δεν έχω πει ποτέ ότι δεν έχει καλά στοιχεία ο χριστιανισμός. Έχει καλά στοιχεία, να είναι καλά όμως οι Έλληνες. Όπα, τι είπες θετικέ? Ναι, να είναι καλά οι Έλληνες. Οι Έλληνες τον έκαναν καλό το χριστιανισμό. Δεν ήταν από την αρχή καλός ο χριστιανισμός. Το ξέρουμε όλοι αυτό. Πόσο πολύ κυνήγησε τους Έλληνες. Οι Έλληνες, εμείς τον κάναμε να είναι καλός. Όσα καλά έχει δει, όσες καλές πράξεις έχουν γίνει από καθαρό αίμα Ελληνόπουλα στο χριστιανισμό. Συμφωνείτε σε αυτό? Συμφωνείτε? Δεν έχουν γίνει από ανθέλληνες. Έχουν γίνει από Έλληνες οι οποίοι είναι και της Εκκλησίας, και πιστέψτε με, έχω πάρα πολλούς φίλους. Κάποιοι τους το λέω και μου λέει τι λέει τώρα αυτός? Τι λέει τώρα αυτός? Αμέ, εννοείται. Τι είμαι, εξωγήινος είμαι? Εγώ δεν έχω φίλους Ρωμιούς? Εγώ δεν πήγα στην πόλη? Δεν μίλησα με Ρωμιούς? Και μάλιστα με Ρωμιούς μίλησα. Τέτοιους που δεν έχετε δει εσείς καν εδώ. Δεν έχετε δει τέτοιους Ρωμιούς. Είναι οι πιο βαθιές ρίζες της Ρωμιοσύνης στην πόλη και έχω μιλήσει με αυτούς. Και ξέρω πάρα πολύ καλά τι άνθρωποι είναι. Και στην Ελλάδα όμως έχω φίλους οι οποίοι με δέχονται όπως είμαι. Ναι, με δέχονται όπως είμαι. Γιατί όμως με δέχονται όπως είμαι? Γιατί είναι πιο μάγκες από μερικούς μαθητές του Θεού. Τι εννοώ? Ξέρετε πάρα πολύ καλά τι εννοώ. Δεν είναι άνθρωποι του ρατσισμού και του μίσους. Τιμή τους, προς τιμή τους, ενώ ξέρουν, δείτε τώρα, ενώ ξέρουν πόσο βάλω κατά του σκοταδισμού που έχει φέρει στους Έλληνες, πάλι με δέχονται. Και δεν με δέχονται επειδή με φοβούνται ή για κάποιους άλλους λόγους. Όχι. Ή επειδή είμαι καλό παιδί ή ξέρω εγώ τι. Όχι. Ξεκινάει από αυτούς. Αυτοί είναι πρωτίστως καλοί. Έχουν πάρει τι? Διαγωγή από τους γονείς τους. Έχουν πάρει διαγωγή. Και αν και είναι Ρωμιοί και είναι φανατισμένοι πιστοί, δεν αλλάζει το σκεπτικό τους απέναντί μου. Εμένα αυτό σαν Γιάννη μου δείχνει ότι ναι, υπάρχουν και πάρα πολύ καλοί χριστιανοί. Εννοείται ότι υπάρχουν. Αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ. Αλλά υπάρχει και μία μεγάλη μερίδα, όχι μικρή, Ιωάννα Λαβασά, δεν είναι μικρή η μερίδα, είναι μεγάλη η μερίδα η οποία θέλει το κακό της Ελλάδας. Πρόσφατο παράδειγμα, δεν θα το αναφέρω, τουλάχιστον όχι on κάμερα, σε ένα νησί. Δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Σε ένα νησί. Το είδαμε πρόσφατα πάλι. Τι έγινε. Λοιπόν, και πάμε τώρα να πάθουμε ένα ακόμα κοκομπλόκο. Τι να πω, σαν αυτό που μας έχει συνηθίσει η Εκκλησία.
Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Εν τω μεταξύ κάντε απόκρυψη σε 2-3 άτομα, τα οποία εντάξει, τα έκανα εγώ βασικά. Εγώ θα κάνω. Τον Βασίλη, παιδιά, εντάξει, φτάνει. Λοιπόν, το παράκανε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Τι απάντησε τώρα το Πατριαρχείο. Βλέπω και το live chat παράλληλα, δεν χάνω τίποτα. Λοιπόν, τι απάντησε το Πατριαρχείο και τι απάντησε μετά ο δημοσιογράφος σχετικά με αυτά όλα τα βίντεο, και με αυτό και με ένα ακόμα βίντεο που έχει κυκλοφορήσει. Και τι να πω τώρα, ας μας απαντήσουν οι ίδιοι οι χριστιανοί τι πιστεύουν ότι παίζεται. Πάμε να δούμε. Οι όποιες βιντεοσκοπημένες συνεντεύξεις ισχυρίζεται πως έχει στην διάθεσή του ο δημοσιογράφος έλαβαν χώρα παρανόμως εν αγνία των συνομιλητών του και χωρίς φυσικά την απαραίτητη συγκατάθεσή τους. Θα δούμε σε λίγο όμως και τι απαντάει και ο ίδιος σε όλα αυτά. Εντάξει, ένα αυτό. Δεύτερο, από όσα βίντεο είδαν το φως της δημοσιότητας, είναι προφανής η δόλια σειραφή με σκοπό την εξαγωγή του επιθυμητού σε εισαγωγικά αποτελέσματος, ενέργεια η οποία εκτός από ηθικά κατακριτέα είναι και ποινικώς ελεγκτέα. Πάμε τώρα στο 3 και στο 4 που είναι τα σημαντικότερα. Ήδη έχει δρομολογηθεί προς την εταιρεία Google κάθε απαραίτητη νόμιμη ενέργεια, μήπως για να κρυφτεί η αλήθεια, για αφαίρεση των επίμαχων βίντεο από το διαδίκτυο ως προϊόντων παράνομης υποκλοπής που περιέχουν παραπλανητικό και συκοφαντικό περιεχόμενο και δυσφημούν πρόσωπα και αλήθειες της πίστεώς μας. Σε κάθε περίπτωση, ρητά επιφυλασσόμαστε παντός εν γέννη νομίμου δικαιώματός μας αναφορικά με τις απαραίτητες δικαστικές ενέργειες που εκ των πραγμάτων θα λάβουν χώρα. Πώς σας ακούγονται όλα αυτά? Λίγο δεν πηγαίνουμε πολύ πίσω στο παρελθόν? Εγώ έτσι νομίζω. Πάρα πολύ πίσω στο παρελθόν δεν πηγαίνουμε? Δεν είναι λίγο τρομακτικό? Έχει κι άλλο. Αν πιστεύετε ότι έχει τελειώσει, έχει κι άλλο. Έχει 4. Νούμερο 4. Τα όσα αναγράφονται στο επίμαχο βιβλίο, έχει γράψει βιβλίο, αποτελούν προϊόν φανταστικών ιστοριών. Επινόησης του συγγραφέα με προφανή στόχο τον σκανδαλισμό των πιστών και την αποκόμιση οικονομικού ωφέλους από τις πωλήσεις του βιβλίου. Η επιλογή κυκλοφορίας του επίμαχου βιβλίου την δεδομένη χρονική συγκυρία μεσούσης της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής και οδεύοντας η Εκκλησία μας προς το Άγιον Πάσχα, συμπληρώνω εγώ, των Εβραίων, αποδεικνύει πέραν πάσης αμφιβολίας τα βαθύτερα κίνητρα του συγγραφέα και του εκδοτικού οίκου. Θα ήθελα πάρα πολύ να σταθώ στο 3 και στο 4, δηλαδή ούτε λίγο ούτε πολύ, εδώ παραδέχονται ότι θα τον κυνηγήσουμε. Παιδιά, ποιος πρεσβεύει τελικά την αγάπη? Θα τον κυνηγήσουμε αυτόν γιατί έβγαλε παράνομο υλικό. Να δούμε σε λίγο τι λέει και ο δημοσιογράφος, αλλά δεν έχετε πάθει ένα κοκομπλόκο ότι ούτε λίγο ούτε πολύ λένε ότι θα τον κυνηγήσουν, θα τον δικάσουν, γιατί πήρε μια συνέντευξη από τον σκευοφύλακα. Απίστευτο. Πάμε να δούμε τι απαντάει ο συγγραφέας. Λοιπόν, 1. Σχετικά με τις βιντεοσκοπημένες συνεντεύξεις. Οι όποιες βιντεοσκοπημένες συνεντεύξεις ισχυρίζεται πως έχει στη διάθεσή του το καθεξής, το κατηγορούν λοιπόν γι' αυτό. Και απαντάει. Και λέει το εξής ο άνθρωπος. Ακούστε με προσεκτικά τι λέει. Πιστεύω ότι σας ενδιαφέρει πάρα πολύ.
Οι βιντεοσκοπημένες συνεντεύξεις εντός και εκτός του Παναγίου Τάφου έγιναν με σεβασμό στη δημοσιογραφική δεοντολογία, δηλαδή έχοντας πλήρη γνώση της καταγραφής οι συνεντευξιαζόμενοι. Πλήρη γνώση. Όταν λοιπόν καταγράφεις κάποιον, αυτός πρέπει να ξέρει ότι τον καταγράφεις. Ιδάλλως είναι ποινικό αδίκημα. Το ξέρατε? Πιστεύω μερικοί ναι, μερικοί όχι. Εντάξει. Εδώ λοιπόν ο άνθρωπος λέει ότι το γνώριζαν. Το γνώριζαν όλοι αυτοί. Πάμε παρακάτω. Απόδειξη για αυτό στην επίμαχη ιστορική συνέντευξη του σκευοφύλακα Αρχιεπισκόπου Ισίδωρου, μέρος της οποίας πρόβαλε ο τηλεοπτικός σταθμός Αντένα, δεν είναι και λίγο, φαίνονται καθαρά μπροστά του η κάμερα και το ψηφιακό κασετόφωνο. Επιπλέον ο Ισίδωρος ακούγεται να λέει να τα πούμε μπροστά στην κάμερα. Άρα το ήξερε προφανώς, έτσι, του είχε ανακοινωθεί. Βιντεοσκόπηση συνέντευξης με φανερή κάμερα αλλά χωρίς την απαραίτητη συγκατάθεσή του δεν μπορεί ποτέ να είναι υποκλοπή. Εντάξει. 2. Τα όσα αναγράφονται στο επίμαχο βιβλίο ότι είναι φανταστικές ιστορίες. Εντάξει, ότι λέει, ξέρω εγώ, ότι έχει πάρει, έχει σειράψει, έχει πει ψέματα, έχει συκοφαντήσει, έχει κατηγορήσει, όλα αυτά με σκοπό το κέρδος και ούτω καθεξής. Και για να δούμε τώρα τι απαντάει ο δημοσιογράφος σε αυτές τις κατηγορίες. Τι ακριβώς είναι φανταστική ιστορία? Ότι το Πατριαρχείο απέσυρε τη λέξη θαύμα από την επίσημη ιστοσελίδα του? Σας το έλεγα και λίγο πιο πριν. Δεν υπάρχει πλέον αυτή η λέξη και μάλλον δεν πρόκειται ποτέ να ξαναμπεί. Γιατί ο κόσμος έχει καταλάβει ότι προφανώς ανάβει με σπίρτα. Με τσακμάκι, με σπίρτα, έτσι. Συνεχίζουμε. Αφού την απέσυρε, λέει, έτσι, και μάλιστα υπάρχει το παλιό κείμενο και υπάρχει και το νέο κείμενο, το οποίο μάλιστα όποιος θέλει και ενδιαφέρεται στο news247.gr μπορεί να βρει και το παλιό και το νέο το κείμενο. Άρα δεν θα μπορέσει κανείς να τον κατηγορήσει το δημοσιογράφο ότι ψεύδεται. Πάμε παρακάτω. Άρα με λίγα λόγια το Πατριαρχείο έχει αφαιρέσει την λέξη θαύμα. Άρα εσείς όλοι που τρέχετε να ξέρετε ότι πλέον το Πατριαρχείο παραδέχεται εμέσως πλην σαφώς, αν όχι άμεσα, ότι δεν υφίσταται θαύμα στον Πανάγιο Τάφο. Και όπως σας είπα και στην αρχή, κάντε οπωσδήποτε εγγραφή στο κανάλι σήμερα, γιατί στο μέλλον, το ξαναλέω για όσους μπήκαν τώρα, θα σας αποδείξω ότι ο τάφος του Ιησού δεν ήταν στα Ιεροσόλυμα, αλλά αλλού. Εδώ είμαστε. Κοντός ψαλμός, όσοι θέλουν να το μάθουν. Πάμε παρακάτω. Τι επίσης είναι ψέμα? Ότι ο Αρχιεπίσκοπος Θεοφάνης κάνει λόγο για φυσικόν φως που καθαγιάζει η Εκκλησία, αφού το είπε. Είχε πει λοιπόν ο Αρχιεπίσκοπος Θεοφάνης ότι προφανώς πρόκειται για φυσικό φως και όχι για Άγιο φως. Λοιπόν, μήπως ότι ο πρώην Αρχιεπίσκοπος Νικηφόρος περιγράφει τον τρόπο που μοιήθηκε στο μυστικό και πως ο ίδιος άναψε την καντήλα το 1985, αφού το δήλωσε? Τον ακούσαμε πριν από λίγο. Ότι ο Αρχιεπίσκοπος Κορνήλιος αποκαλύπτει τι είδε μέσα στον Πανάγιο Τάφο όταν μπήκε ως τοποτηρητής του Πατριαρχικού Θρόνου το 2001 για να βγάλει το Άγιο Φως. Ναι, το αποκάλυψε. Ότι ο παλαιότερος των φυλάκων του Παναγίου Τάφου δηλώνει ότι βάζει και αυτός κανδύλα σβηστή το πρωί του Μεγάλου Σαββάτου. Ναι, το δήλωσε. Ότι ο Αρχιεπίσκοπος Ισίδωρος παραδέχεται ότι ανάβει και αυτή την καντήλα ως ασφαλιστική δικλίδα, σε εισαγωγικά. Το παραδέχτηκε. 2 είναι τα καντήλια που ανάβει εν κατακλείδη. Είναι φανταστική ιστορία ότι το Άγιο Φως ανάβει από ανθρώπινο χέρι, πράγμα το οποίο τεκμηριώνεται με αδιάσυστα στοιχεία στο βιβλίο μου, του κυρίου δημοσιογράφου. Λύτρωση περί του Αγίου Φωτός, έτσι λέγεται παιδιά το βιβλίο. Διερωτάται ο συγγραφεύς, αφού υπάρχουν μαρτυρίες
Έτσι. Αφού υπάρχουν μαρτυρίες από όλους αυτούς τους ανθρώπους. Λέει ο κύριος Αλικάκος, πώς είναι δυνατόν να με κατηγορούν ότι λέω ψέματα και ότι είναι φανταστικές ιστορίες? Όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι. Πάρα πολύ απλά. Δεν είναι ψέματα τα όσα λέει. Και θα ήθελα να πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και το οποίο κάποιοι, συγγνώμη, είμαι και ζωντανά, δεν μπορώ να το σβήσω τώρα αυτό. Λοιπόν, κάποιοι το παραβλέπουν αυτό, εγώ όμως όχι. Σας έχω πει, είμαι πάρα πολύ δίκαιος. Μπράβο σε όλους αυτούς τους ανθρώπους, Λοιπόν, μπράβο σε όλους αυτούς τους ανθρώπους, γιατί απέδειξαν ότι είναι όντως άνθρωποι οι οποίοι κάνουν ένα έργο και το κάνουν σωστά. Γιατί παραδέχτηκαν, γιατί είπαν την αλήθεια. Ο άλλος βγήκε και είπε ότι εγώ δεν θα μπορούσα να κοιμηθώ το βράδυ διαιωνίζοντας ένα ψέμα. Δεν θα μπορούσα να είμαι καλά και να συνεχίσω να κάνω το δικό μου το λειτουργήμα και να διαιωνίζω ένα ψέμα. Από τη στιγμή λοιπόν που υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι το υποστηρίζουν αυτό το πράγμα, θα ήθελα να πω μπράβο τους και συγχαρητήρια. Υπάρχουν ακόμα κάποιοι ιερωμένοι που είναι πάρα πολύ σωστοί και ευτυχώς που υπάρχουν και αυτοί, γιατί σας είπα ότι εγώ είμαι ακριβοδίκαιος, θέλω να λέω το δίκαιο. Ναι μεν αποκαλύπτω και έχω αποκαλύψει σχεδόν τα πάντα μέχρι σήμερα, έτσι. Έχουν μείνει κάποια πράγματα ακόμα. Ναι μεν λοιπόν αποκαλύπτω μέσα από το κανάλι τι και πώς έχει γίνει και ποια παραχάραξη έχουν κάνει στο παρελθόν κάποιοι, αλλά το ότι υπάρχουν κάποιοι που είναι σωστοί, αυτό πρέπει να το παραδεχτούμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την απάντηση του κυρίου Αλικάκου, έχει κι άλλη. Προς αποφυγή παρεξηγήσεων και αθέμητης παραπλάνησης των πιστών, οφείλει το σεβαστό Πατριαρχείο να εξηγήσει τι από τα παραπάνω είναι προϊόν φανταστικών ιστοριών επινόησης του συγγραφέως. Δεν μπορώ να διανοηθώ πως το Πατριαρχείο που εξέδωσε την ανακοίνωση θα μπορούσε να υπονοεί ότι όλοι αυτοί οι ιεράρχες αυτά που δήλωσαν ήταν φανταστικά. Σε ό,τι αφορά το στόχος είναι η αποκόμιση οικονομικού ωφέλους από τις πωλήσεις του βιβλίου, ο κύριος Αλικάκος απαντάει και λέει: μήπως η διαιώνιση ενός ψέματος, δεν θα έλεγε κάποιος κακοπροαίρετος, ότι έχει ακριβώς αυτόν τον σκοπό? Υπάρχει όμως μια διαφορά. Τα ιερά κείμενα των πατέρων της Εκκλησίας, που στην ανακοίνωσή του επικαλείται το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων, κάνουν λόγο για αλήθεια και φως και όχι για ψέμα και σκοτάδι. Γιατί, το λέει τώρα αυτό, γιατί τον κατηγόρησαν ότι το κάνει για οικονομικό όφελος. Και εγώ, να πω την αμαρτία μου, συντάσσομαι με τον κύριο Αλικάκο και θα πω και το άλλο, το εξής. Τι θα λέγατε αν από αύριο ήσασταν όλοι εσείς άμυστοι? Πόσοι από εσάς θα συνεχίζατε να κάνετε τις υπηρεσίες σας? Πόσοι από εσάς θα μένατε ακόμα στο δημόσιο να απολαμβάνετε τους μισθούς σας, αν από αύριο σας λέγανε ότι ξέρετε κάτι, κόβονται δυστυχώς όλα αυτά, έχουμε και κρίση. Λοιπόν, θα πρέπει να ζήσετε με τον οβολό, με ό,τι σας δίνει ο πιστός. Δεν είναι σωστό, δεν είναι δίκαιο, δεν είναι θεάρεστο. Γιατί να μπαίνει
το χρήμα, θα έλεγε και ο ίδιος ο Ιησούς σήμερα, ανάμεσα στον προσκυνητή, τον θεοσεβούμενο και τον ιερέα, τον ιεροκήρυκα, τον ιεροργό, τον θεοργό, τον θεολόγο. Γιατί να μπαίνει το χρήμα στη μέση? Γιατί να υπάρχει το χρήμα? Να μην υπάρχει το χρήμα. Τι θα λέγατε γι' αυτό όλοι εσείς? Και θα ήθελα πάρα πολύ αυτό το απόσπασμα της εκπομπής ή ολόκληρη την εκπομπή να την κοινοποιήσετε σε όσο το δυνατόν περισσότερα άτομα υπάρχουν. Αύριο, να ξέρετε, δεν θα έμεναν από τους, εγώ θα πω ένα νούμερο, από τους 25.000, αν είναι τόσοι, θα έμεναν 150-200 γνησιότατοι όμως, γνησιότατοι ιερείς. Οι υπόλοιποι ξέρετε τι θα έκαναν? Θα τα έβγαζαν τα ράσα και κατά 99,99% θα πήγαιναν να βρουν μία άλλη κερδοφόρα δουλειά στο δημόσιο. Όχι, όχι, κάνω λάθος, λέω ψέματα? Είναι ή δεν είναι έτσι? Και δεν λέω ό,τι σας δίνουνε, ό,τι παίρνετε, ό,τι κερδίζει την Κυριακή το παγκάρι, πάρτε το, κρατήστε το. Και τα υπόλοιπα φυσικά, γάμους, βαφτίσια, μνημόσυνα, τα 9 μέρα, τα 40, το χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, 10 χρόνια, ό,τι θέλετε. Θέλετε και κάθε χρόνο να κάνετε μνημόσυνο, κάντε και κάθε χρόνο. Στη μνήμη του νεκρού είναι. Δεν πάει χαμένο το μνημόσυνο. Στη μνήμη του νεκρού είναι. Για καλό είναι. Για κακό δεν είναι. Για καλό είναι. Αλλά να μην έχετε έσοδα από το δημόσιο 1.000, 1.100, 1.200, 1.500, 2.000, 3.000, 10.000. Όχι, όσο ανεβαίνεις πιο πάνω. Λοιπόν, να ήσασταν εντελώς άμυστοι. Τι θα λέγατε τότε? Και δεν με πειράζει, όπως μερικοί μου γράφουν τώρα στο chat, το λέει και ο Τάσος, για φορολογία. Ας ήταν αφορολόγητα, χαλάλι σας. Γιατί τότε θα κάνατε ένα έργο το οποίο αναγνωρίζεται από τον κόσμο. Τώρα είστε έμιστοι. Εντάξει, αυτή είναι η διαφορά. Και όταν κάποιος είναι έμιστος, θα κάνει τα πάντα για να παρουσιάσει το Άγιο Φως. Και παρένθεση, γιατί τόσος ντόρος? Από παλιά τι υπήρχε? Το έχω πει και πριν αυτό. Έτσι, πριν από εκατοντάδες, πριν από χιλιάδες χρόνια, τι συνέβαινε? Πάλι το ίδιο συνέβαινε. Γκρεμίζονταν και όλα αυτά, φώτα κατεβαίναν κάτω από τον ουρανό. Και για να πω κάτι ακόμα, όπα, με έχασε εντελώς τώρα η κάμερα, με έχει γκριζάρει εντελώς. Λοιπόν, για να πω κάτι ακόμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά, αυτό το Πανάγιο το φως, ωραία, αν ο δημιουργός του σύμπαντος, ξέρω ότι αυτή η ερώτηση θα ενοχλήσει πάρα πολύ κόσμο και θα ήθελα και εσείς φυσικά να την αναπαράξετε στο περιβάλλον σας. Μη γελάτε. Λοιπόν, μη γελάτε. Επαναλαμβάνω το ερώτημα, το οποίο είναι ίσως το σημαντικότερο της σημερινής εκπομπής, και συγχαρητήρια σε όσους έχετε κάνει υπομονή και έχετε αντέξει μέχρι το τέλος. Λοιπόν, πιστεύω ότι ήταν μια πάρα πολύ δίκαιη εκπομπή, σωστή, ηθική από όλες τις πλευρές. Νομίζω ότι μέχρι και οι χριστιανοί θα κατάλαβαν ότι ήταν δίκαιη η τοποθέτησή μου. Δεν τους αδίκησα, δεν νομίζω να τους αδίκησα, και τώρα θα συνεχίσω και θα τους κάνω ακόμα ένα ερώτημα που πάλι θα μου δώσουν δίκιο. Γιατί το ξέρω ότι θα μου δώσουν δίκιο? Ξέρετε γιατί? Και οι ίδιοι χριστιανοί. Γιατί κάποτε όταν ήμουνα και εγώ χριστιανός, από μικρό παιδί, έκανα την ίδια ερώτηση. Άρα είμαι μέσα στο μυαλό σας. Ξέρω πώς σκέφτεστε. Ξέρω πώς αισθάνεστε. Άρα πιστεύω θα συμφωνήσετε μαζί μου τώρα. Λοιπόν, και η ερώτηση είναι η εξής. Πάρα πολύ απλή ερώτηση. Γιατί, εφόσον
λέμε τώρα, ήταν ο Μεσσίας, ο γιος του Θεού. Δεν έρχεται μία μεγάλη δέσμη φωτός από το σύμπαν, από τον ήλιο, η οποία να μην καίει όμως, να την βλέπει όλη η γη, να πιστέψουν όλοι οι μουσουλμάνοι, οι κακοί μουσουλμάνοι, οι κακοί βουδιστές, οι κακοί Γιεχωβάδες, όλοι κακοί είναι. Λοιπόν, όλοι κακοί είναι αυτοί, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, οι κακοί καθολικοί, οι κακοί Εβραίοι και όλες οι θρησκείες της γης, ακόμα και οι κακοί παγανιστές, οι ειδωλολάτρες, αρχαιοέλληνες, όλοι αυτοί, οι κακοί λοιπόν αυτοί, να πιστούν, έτσι, και να έρχεται αυτή η δέσμη φωτός κάπου από τον ήλιο, να τρυπάει, να μπαίνει, να περνάει μέσα στον Πανάγιο Τάφο και να μην παθαίνει κανένας τίποτα, και το κυριότερο από όλα, να είναι ορατή. Γιατί να μην είναι ορατή αυτή η δέσμη φωτός από το σύμπαν, ωραία, και να την βλέπουνε όλοι? Μια πάρα πολύ απλή ερώτηση, δεν είναι αυτή? Να την βλέπουνε όλοι, και μάλιστα να μην είναι και για λίγα δευτερόλεπτα. Να μας έκανε την τιμή ο Μέγας Δημιουργός και ξέρω εγώ, να την άφηνε ανοιχτή αυτήν τη δέσμη, να φτάνει στη γη για μια ολόκληρη ημέρα, ώστε όλοι οι άνθρωποι να βλέπουν και να λένε με θαυμασμό, πω, έγινε μεγάλο θαύμα, έγινε μεγάλο θαύμα. Το έχετε σκεφτεί ποτέ αυτό? Όπως και εγώ το έχετε σκεφτεί? Γιατί βλέπω ότι πολλοί μου γράφουν στο live chat, στην ζωντανή συνομιλία, ότι το έχουν αναρωτηθεί πάρα πολλές φορές. Έτσι, το λέει και ο Γρηγόρης, το λέει και νομίζω και ο Άλεξ, ποιος το είπε πιο πάνω, πάρα πολλοί κόσμος, και η Μαριλού, λοιπόν, η Άλεξ, λοιπόν, πάρα πολλοί κόσμος το έχει σκεφτεί αυτό. Γιατί να μην υπάρχει μια ορατή δέσμη φωτός, έτσι, πασιφανέστατη, και όχι να μου μπαίνει ο άλλος μέσα, μην γελάσετε, στα μουλοχτά εκεί, το Άγιο Φως. Τι να κάνω, να μην γελάω? Τι να κάνω? Σήμερα μιλούσα με ένα φίλο από τη Δράμα, έτσι, ξέρει αυτός. Γεια σου Γιαννάρα, χαιρετίσματα στην Δράμα, χαιρετισμούς σε όλους τους πόντιους, τους μαχητές. Λοιπόν, και μου λέει, έβαλα τα βίντεο σου στον πατέρα μου, και ο πατέρας μου είπε, ρε εσύ, αυτός γελάει συνέχεια. Σήμερα δεν γέλουσα βέβαια τόσο πολύ. Λοιπόν, ρε εσύ, αυτός γελάει, λέει, συνέχεια. Μην γελάτε ρε. Μην γελάτε. Λοιπόν, αυτός λέει γελάει συνέχεια. Ναι, του λέει, γελάει. Άκουσε όμως τι λέει. Λέει, αυτός λέει είναι φευγάτος. Εντάξει, λέει, είδαμε, λέει, και με τους νορμάλ. Με τους νορμάλ. Ξέρετε εσείς ποιοι είναι οι νορμάλ? Το τι κάνουν οι νορμάλ, οι υποτακτικοί, οι κυρίαρχοι, ξέρετε εσείς? Να μην πω τώρα τη λέξη, γίνεται χαμός, ασέλγειες, όλα αυτά. Μην τα λέμε τώρα εδώ στην κάμερα. Του λέει, είδαμε και τους νορμάλ, ας ακούσουμε και έναν φευγάτο τι έχει να πει. Γιατί αυτός ο φευγάτος δεν κάθεται να ξύνεται όλη την ημέρα. Κάθεται όλη η μέρα και ξεσκονίζει και ξεφυλίζει τα βιβλία. Έτσι. Λοιπόν, δεν κάθομαι και πολύ φρόνημα. Όλη μέρα διαβάζω. Μην γελάτε. Έτσι είναι. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, ναι, μου γράφει άλλος, θα έρθει στα επόμενα 10.000 χρόνια. Πού να έρθει? Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει αυτό το φως, αυτή η δέσμη φωτός. Έτσι. Λοιπόν, και καταρχάς θα ήθελα να πω δεν φτάνει ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο που έχει αγκαλιάσει τη θετική ντοπαμίνη. Γινόμαστε όλο ένα και περισσότεροι, όχι επειδή είμαι προπαγανδιστής, έτσι. Γινόμαστε περισσότεροι γιατί ο κόσμος αντιλαμβάνεται αυθεντικότητα. Εντάξει. Ρεαλισμό, λογική και αυθεντικότητα. Δεν πουλάω τρέλα, δεν πουλάω παπά.
Εγώ δεν έχω πει σε κανέναν θα γίνεις αυτό, θα γίνεις εκείνο, θα δεις αυτό, θα δεις εκείνο. Εγώ δεν τους λέω. Εγώ είμαι το σκαλοπάτι πριν τον Δαμναμενέα. Και θα σε εξηγήσω τι εννοώ. Εννοώ τον Κοσμά. Πρώτα θα πρέπει να ξεστραβωθείς, να κάνεις ένα έτσι. Κάντε λίγο έτσι. Θα πρέπει να κάνεις ένα ταρακούνι μαγερό βλέποντας τα βίντεο τα δικά μου. Να ξυπνήσεις, να καταλάβεις τι δεν υπάρχει. Προσέξτε, να καταλάβεις τι δεν υπάρχει, να το αφήσεις στην άκρη, να το πετάξεις, να αδειάσεις το μυαλό σου. Έτσι. Και μετά στο επόμενο σκαλοπάτι θα πας να δεις και κάποια βιντεάκια του Κοσμά, τα οποία θα σε πάνε παραπέρα, τσουπ. Εντάξει. Οπότε με τον Κοσμά είμαστε σαν δύο σκάλες. Τι να σας πω. Παρομοιάστε μας σαν δύο σκαλοπάτια. Εγώ με το πρώτο, ο Κοσμάς είναι το από πάνω. Πατάς πάνω σε μένα και μετά πας στον Κοσμά. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί ο Κοσμάς έχει κάνει δουλειά πάνω σε άλλα πράγματα. Εντάξει, σε άλλα πράγματα, επαναλαμβάνω, και εγώ σε άλλα. Εγώ έχω κάνει δουλειά πάνω σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή ξύπνα, δες τι δεν υπάρχει πρώτα. Εντάξει. Και όσοι έχουν δει τα βίντεο μου στέλνουν καθημερινά στο Facebook. Μπράβο, σε ευχαριστώ, συγχαρητήρια, με έσωσες, ξύπνησα. Γιατί τόσο καιρό με είχαν αποκοιμήσει. Γιατί τόσο καιρό είχα πέσει θύμα προπαγάνδας. Ξέρετε τι μεγάλη δύναμη έχει η προπαγάνδα? Τεράστια. Και ζούμε στο έτος 2023 και αν είναι δυνατόν ακόμα να επιτρέπεται σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης να λαμβάνει η χώρα προπαγάνδα. Ούτε στην Γερμανία του 30 και του 40 να ζούσαμε. Καταλάβατε για ποιο λόγο κάνω τα βιντεάκια? Γι' αυτό τα κάνω. Για να μην ξαναζήσουμε τέτοιες στιγμές όπως τις ζήσαμε τότε. Μπας και μπορέσουν οι άνθρωποι, να σε καλά Μισαήλ, μπας και μπορέσουν οι άνθρωποι και ζήσουν καλύτερα. Και το έχω πει άπειρες φορές. Αν δεν είχαν οι Τούρκοι το Ισλάμ και εμείς την Ορθοδοξία, θα ήμασταν... Τι θα ήμασταν? Νούμερο 1 στον κόσμο. Νούμερο 1 στον κόσμο. Όλο αυτό τώρα, θα το είχαμε μετατρέψει σε αυτοκρατορία. Όλο αυτό, για το οποίο τώρα σαν τα σκυλιά αελοφαγωνόμαστε, για το Αιγαίο μιλάω και για την Τουρκία μιλάω, όλο αυτό θα ήταν ακόμα ελληνικό, γιατί οι Τούρκοι ήταν ένα τσαφ. Το έλεγε και ο Καραθεοδωρή, ο μέγας αείμνηστος Καραθεοδωρή. Τι είπε? Όλες τις προσπάθειες που έκανα επαναπροσέγγισης των Ελλήνων και της ελληνοποίησης των Τούρκων, γιατί υπήρχε ήδη ελληνικό DNA στους Τούρκους σε πολύ μεγάλο βαθμό και εμείς τους ελληνοποιούσαμε, όλο αυτό καταστράφηκε το 1921 με τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο που κατέληξε σε καταστροφή της Μικράς Ασίας. Το καταλάβατε αυτό? Δεν το λέει αυτό ο θετικός, το λέει ο τεράστιος Καραθεοδωρή. Δεν με πιστεύετε? Να δείτε το βίντεό μου για τον Καραθεοδωρή. Αυτός δούλευε για να υπάρξει επανελλήνιση σε ολόκληρη την Οθωμανική Αυτοκρατορία και οι άλλοι τα κάνανε σαν τα μούτρα τους. Για να καταλάβετε τι διαφορά έχει το φως από το σκοτάδι. Εντάξει, λοιπόν, έτσι θέλω σήμερα να κλείσει η εκπομπή, με το φως του Καραθεοδωρή που προσπάθησε να επανελληνίσει τα αδέρφια μας που ζούσαν εκεί και σήμερα δυστυχώς
Όλοι αυτοί είναι Ρωμιοί χαμένοι. Έχουν χαθεί πλέον. Γιατί εξισλαμίστηκαν. Εντάξει. Ας τα σκεφτούν όλα αυτά λοιπόν οι φίλοι μας που είναι πορωμένοι με τις θρησκείες και τα συμπεράσματα είναι όλα δικά σας. Δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο για σήμερα. Να είστε όλοι καλά, κοινοποιήστε το βίντεο, κάντε like και φυσικά συνεχίστε να παρακολουθείτε τα βιντεάκια που θα βγουν προτινόμενα μόλις τελειώσει η εκπομπή. Ελπίζω να σας άρεσε η εκπομπή, ελπίζω να σας λύθηκαν όλες οι απορίες και φυσικά κάντε εγγραφή στο κανάλι και παρακολουθήστε περισσότερα βίντεο πάνω στην αρχαία Ελλάδα αλλά και πάνω στο χριστιανισμό. Αυτά από μένα, σας εύχομαι όλους ένα καλό βράδυ, καλή νύχτα και ελπίζω να γίνουμε από αύριο κιόλας λίγο περισσότερο Έλληνες και στον λόγο και στο νου. Αυτά από μένα. Καλή νύχτα.